Και χρωστάμε ένα ρεπορτάζ από χθες, γιατί αυτή την εθελοντική ομάδα, κυρίες και κύριοι, θέλουμε πολύ να τη γνωρίσετε και χαρήκαμε κι εμείς που τους φιλοξενήσαμε στο Όπου Υπάρχει Ελλάδα. Σας μιλώ για την ομάδα Greek Eco Project. Ιδρύθηκε το 2020 με έδρα το Πόρτο Καράς και κάθε χρόνο διοργανώνουν δράσεις καθαρισμού του βυθού της Χαλκιδικής. Αυτά που βρίσκουν μέσα στη θάλασσα είναι εντυπωσιακά. Από καρότσια σούπερ μάρκετ μέχρι παιδικά καρότσια. Αλλά το ακόμα πιο σπουδαίο είναι ότι ξαναπήγαν και βούτυξαν σε βυθό που καθάρισαν πριν από μερικά χρόνια και είδαν ότι αρχίζει και επανέρχεται. Διαφορετικού τύπου ψαριά αλλιεύει η περιβαλλοντική οργάνωση Greek Eco Project στον βυθό της Χαλκιδικής. Τόνοι απορριμμάτων συλλέγονται κάθε χρόνο από τον παράκτιο και υποβρύχιο καθαρισμό των ακτών της Χερσονήσου. Τη ρόδα τη βρήκα πάνω σε κοράλι, το οποίο καταστράφηκε. Έτσι, στη σημερινή βουτιά φέραμε αυτό το μπαλόνι, το οποίο σηκώνει και 500 κιλά. Και με τον δεύτερο ρυθμιστή εγώ πρόσθεσα αέρα όταν βρήκα τη ρόδα, ώστε να ανέβει προς τα πάνω. Έχει ξαπλώστρες και ομπρέλες βαθύτερα στα 20 μέτρα, που είναι μια επόμενη αποστολή στο να τις βγάλουμε και αυτές, γιατί είναι πολύ βαριές. Αλλά είναι κάτι... Ναι, δεν το έχω ξαναδεί ξαπλώστρες και ομπρέλες. Λες και είναι κανονικό beach bar μες στην παραλία. Η Greek Eco Project είναι μια περιβαλλοντική οργάνωση της κοινωνίας των πολιτών. Σαν μαμά που είμαι με 2 κόρες, ήθελα να δώσω όχι μόνο στα παιδιά μου, αλλά και σε όλη τη νέα γενιά ένα καλό παράδειγμα, το πώς δεν πρέπει να αφήνουμε κάτι που μας πειράζει να περάσει, χωρίς να κάνουμε κάτι. Οπότε έτσι ξεκίνησε η ιδέα και σιγά σιγά με το πέρας του χρόνου μεγάλωσε ο Greek Eco Project. Άρχισαν να έρχονται εθελοντές και να μας συντροφεύουν στις δράσεις που κάναμε. Γιατί ουσιαστικά ό,τι δράση κάνουμε, ό,τι ενέργεια κάνουμε στο Greek Eco Project είναι ανοιχτή για να συμμετέχει όποιος θέλει. Το πρόγραμμα Blue Χαλκιδική που υλοποιεί η οργάνωση με την βοήθεια εθελοντών στοχεύει στην αναγέννηση του θαλάσσιου οικοσυστήματος με αφετηρία τη Χαλκιδική. Το Blue Χαλκιδική, που είμαστε πολύ περήφανοι για αυτό το project, θα το υλοποιήσουμε φέτος για 5η συνεχή χρονιά και έχει γίνει πλέον θεσμός για μας. Είναι ένα πολυδιάστατο πρόγραμμα, το οποίο έχει και υποβρύχιους καθαρισμούς, έχει και αποτύπωση των προβλημάτων μέσα στο βυθό της θάλασσας, το οποίο όσοι είναι απ' έξω δεν το αντιλαμβάνονται. Ίσως κάποιοι εντυπωσιακοί αριθμοί κάνουν την κατάσταση πιο αντιληπτή. 8 τόνους σκουπιδιών το 23 και 2 τόνους το 24 ανέσυραν οι δίτες της οργάνωσης από το Πόρτο Κουφό, το μεγαλύτερο φυσικό λιμάνι της Ελλάδας. Δυστυχώς βρίσκουμε πολύ άσχημα πράγματα, μέχρι και μπαταρίες αυτοκινήτων, που σημαίνει ότι αυτό είναι και τοξικό εκτός του πλαστικού που υπάρχει. Εγώ όταν είδα πρώτη φορά την κατάσταση στο Πόρτο Κουφό, ήθελα να κλάψω. Φορούσα και τη μάσκα και δεν ήξερα που θα πάνε τα δάκρυα. Τα δίχτυα όταν χαλάνε, τα βρίσκουμε εκεί πέρα, σημαδούρες και οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε και περιλαμβάνει τα εξαρτήματα και τον εξοπλισμό των σκαφών. Μπορείς να βρεις πολλά πράγματα μέσα. Τα οποία, εντάξει, καλά σκοινιά και ρεμέτσα και τέτοια παλιά, αλυσίδες, αυτά τα οποία πρέπει να γίνει χοντρός καθαρισμός, έτσι. Συνεχίζουν να πέφτουν στη θάλασσα φερτά υλικά, είτε από καταιγίδες είτε από τέτοια που μέσα στα ρέματα ξέρουμε όλοι τι συμβαίνει στην Ελλάδα και τι πετάνε. Και αυτά καταλήγουν στη θάλασσα. Έχω δει παιδικό καροτσάκι και ένα καρότσι σούπερ μάρκετ. Το 2023 αποφεύθηκε εκτεταμένη θαλάσσια ρύπανση εξαιτίας διαρροής λαδιών χάρη στις προσπάθειες της ομάδας εθελοντών διτών Greek Eco Project. Πέρσι, που ήταν και η τελευταία χρονιά που βουτήξαμε,
είδαμε τα αποτελέσματα των προηγούμενων καθαρισμών που κάναμε, ότι άρχισε σιγά σιγά να φαίνεται ο βυθός, άρχισαν να φυτρώνουν νέα θαλάσσια φυτά, ας το πούμε, στο βυθό, οπότε πήρε μια ανάσα και φάνηκε και ότι ο κόπος μας έπιασε τόπο. Βλέπουμε και κάποια ξενικά είδη, τα οποία δεν τα βλέπαμε στους πρώτους καθαρισμούς, όπως είναι το Λεοντόψαρο, το οποίο το είδαμε πρώτη φορά στον καθαρισμό που έγινε το 2024. Η συνειδητοποίηση ότι η ζημιά που γίνεται στο περιβάλλον επιβαρύνει την ίδια μας τη ζωή αποτελεί δυστυχώς ζητούμενο ακόμα.